5, 4, 3, 2, 1. Όλοι οι Έλληνες του Μόντρεαλ μετρούν αντίστροφα για το πάρτι της χρονιάς. Τι μου έχεις κάνει? Παραμονή Πρωτοχρονιάς 2012 με την OPA Productions. Και θα γίνει πανικός. Σάββατο 31 Δεκεμβρίου. Ραντεβού στο Palace Reception Hall. Διασκεδάζουμε μαζί με το πιο δυνατό ελληνικό μουσικό σχήμα. Γιώργος Μάης, Στέλιος Μάξιμος και μαζί τους η Διάννα Ζαχαριάδου σε ένα άκρος νεανικό αλλά και λαϊκό πρόγραμμα. Πλήρης ορχήστρα, μαγική ατμόσφαιρα, εορταστικό δείπνο 5 πιάτων και άφθονο ποτό μέχρι το πρωί με open bar. Θα γίνει πανικός. Φέτος το Ρεβεγιόν θα αφήσει εποχή με πολύ κέφι, χορό και την πιο καυτή ελληνική μουσική. Τηλέφωνο κρατήσεων 514 969 7375. Μια παραγωγή της OPA Productions. opaproductions.com. Τι μου έχεις κάνει? Τι μου έχεις κάνει? Ένα φιλί σου πια δεν μου φτάνει. Είσαι αγάπη, αγάπη δυνατή, μοναδική. Η καρδιά θα στο πει. Απαραδεκτή. Σιγάν πάρει όλη είχα πάρει. Απαραδεκτή. Μόνο εγώ δεν σ' είχα πάρει. Απαραδεκτή. Το παιχνίδι σου πονάει, το κοροϊδό, όμως κάποτε ξυπνάει. Απαραδεκτή. Να μ' αγαπάς, να κάνω όνειρα, να με κρατάς, να μην χαθώ ξανά, να μου γελάς, να νιώσω τη χαρά που ψάχνω χρόνια. Ένα φιλί σου εγώ νοσταλγήσα, στην αγκαλιά σου όλα τα αφήσα, τα όνειρά μου κι ό,τι αγάπησα για σένα, μάτια μου. Θα γίνει πανικός.